Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα δούμε 10 ελληνικές εκφράσεις που λέμε καθημερινά, μέρος δεύτερο. Και πιο συγκεκριμένα θα σας δείξω τι σημαίνουν, θα σας δώσω παραδείγματα για να τις καταλάβετε πιο εύκολα και στο τέλος έχουμε ένα quiz για να δούμε τι καταλάβατε. Γι' αυτό να είστε προσεκτικοί κατά τη διάρκεια του βίντεο. Ξεκινάμε λοιπόν! Ξεκινάμε με την πρώτη έκφραση που είναι έγινε. Αυτή η λέξη είναι σαν το ok ή το εντάξει. Την λέμε όταν συμφωνούμε, όταν θέλουμε να κλείσουμε μία συζήτηση ή όταν δεχόμαστε κάτι που μας είπε κάποιος. Αυτή η έκφραση είναι πολύ φιλική. Για παράδειγμα, πάμε για καφέ στις 6. Έγινε. Ακολουθεί το δεν παίζει. Αυτή είναι μία έκφραση έκπληξης. Την λέμε όταν ακούμε κάτι απίστευτο ή κάτι που αποκλείεται να συμβεί. Είναι σαν να λέμε αποκλείεται ή σοβαρά. Για παράδειγμα, η Μαρία κέρδισε το λαχείο. Δεν παίζει. Μετά έχουμε το σιγά μην. Αυτό το λέμε ειρωνικά όταν θέλουμε να δείξουμε ότι δεν πρόκειται να κάνουμε κάτι ή ότι δεν πρόκειται να γίνει αυτό που λέει ο άλλος. Για παράδειγμα, σιγά μη κοιμηθώ από τις 11 το βράδυ. Ακολουθεί το μια χαρά. Αυτή είναι μια θετική έκφραση. Τη λέμε για να πούμε ότι όλα είναι καλά ή ότι κάποιος είναι καλά ή απλά ότι κάτι πήγε καλά. Για παράδειγμα, πώς ήταν η συνέντευξη? Μια χαρά. Μετά έχουμε το τι φάση. Αυτή είναι μια νεανική έκφραση. Τη λέμε όταν δεν καταλαβαίνουμε τι γίνεται γύρω μας ή όταν κάτι μας φαίνεται περίεργο ή αστείο. Είναι σαν να λέμε τι γίνεται εδώ ή τι παίζει. Για παράδειγμα, τι φάση, όλοι φοράνε καπέλα σήμερα. Μετά έχουμε το άντε πάλι. Το λέμε όταν συμβαίνει ξανά κάτι ενοχλητικό ή κουραστικό. Δείχνει ότι βαριόμαστε ή ότι κάτι γίνεται συνέχεια και μας έχει κουράσει. Για παράδειγμα, με πήρε πάλι τηλέφωνο το αφεντικό την Κυριακή. Άντε πάλι. Ακολουθεί το έλα ρε φίλε. Αυτό είναι πολύ ελληνικό. Το λέμε σε φίλους και μπορεί να σημαίνει πολλά πράγματα. Έκπληξη, απογοήτευση, θυμό, ακόμα και ενθουσιασμό. Πάντα εξαρτάται από τον τόνο της φωνής. Ένα παράδειγμα απογοήτευσης. Ξέχασα τα κλειδιά μου μέσα στο σπίτι. Έλα ρε φίλε. Και τώρα παράδειγμα ενθουσιασμού. Κέρδισα ένα ταξίδι για 2 στην Ισλανδία. Έλα ρε φίλε, μπράβο! Μετά έχουμε το δεν το πιστεύω. Το λέμε όταν μας συμβαίνει κάτι απίστευτο. Είτε καλό είτε κακό. Είναι σαν να λέμε δεν μπορώ να το πιστέψω. Για παράδειγμα, πέρασα τις εξετάσεις. Δεν το πιστεύω.
Μετά έχουμε το χαμός. Αυτή η λέξη περιγράφει κάτι που έχει πολύ κόσμο, φασαρία ή πολλή ένταση. Μπορεί να είναι κάτι θετικό, αλλά μπορεί να είναι και κάτι αρνητικό. Εξαρτάται από τον τρόπο που το λέμε. Για παράδειγμα, χθες πήγα στη συναυλία και γινόταν χαμός. Και επίσης έχουμε το όχι και. Το λέμε όταν κάποιος υπερβάλλει ή μας κατηγορεί άδικα. Είναι σαν να λέμε έλα τώρα ή αυτό δεν είναι δίκαιο. Για παράδειγμα, όχι και να πεις ότι δεν βοήθησα καθόλου. Και τώρα ας δούμε ξανά τις σημερινές εκφράσεις και μπορείτε να επαναλαμβάνετε μετά από μένα. Έγινε. Δεν παίζει. Σιγά μην. Μια χαρά. Τι φάση. Άντε πάλι. Έλα ρε φίλε. Δεν το πιστεύω. Χαμός. Όχι και. Και τώρα ήρθε η ώρα του quiz. Ας δούμε τι καταλάβατε από το σημερινό μάθημα. Θέλω να μου γράψετε τις απαντήσεις στα σχόλια. Πρώτη ερώτηση. Άντε πάλι. Το ακούς όταν α. Ξεκινάς κάτι καινούριο. Β. Συμβαίνει κάτι συνέχεια. Γ. Κάποιος σε επενεί. Δεύτερη ερώτηση. Τι φάση. Το λέμε όταν α. Πάμε για ύπνο. Β. Καταλαβαίνουμε κάτι. Γ. Όταν δεν καταλαβαίνουμε τι γίνεται. Αυτό ήταν και για σήμερα. Πείτε μου ποια έκφραση σας άρεσε περισσότερο και αν χρησιμοποιείτε κάποια από αυτές τις εκφράσεις. Επίσης, μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Ακόμα μπορείτε να γίνετε μέλη του καναλιού μου για να με υποστηρίξετε. Περιμένω τα σχόλιά σας για τις απαντήσεις του quiz κάτω από το βίντεο για να δούμε ποια είναι η σωστή απάντηση. Σας εύχομαι μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!